Καλησπέρα σας, είμαι ο Φωτιάδης Κωνσταντίνος. Σήμερα θα δούμε το εκρεμές της Terra Gold. Έρχεται σε αυτήν ακριβώς τη συσκευασία. Υπάρχει μέσα το εκρεμές, ένα πουγγί δώρο για να το φυλάσσουμε και οδηγίες χρήσης. Είναι μικρό σε μέγεθος. Αυτό είναι το εκρεμές νούμερο 3 της Terra Gold. Αποτελείται από ρίχαλκο. Είναι το εκρεμές. Το σχήμα δεν παίζει ιδιαίτερο ρόλο. Το σχήμα του είναι όπως αυτό μας αρέσει. Το πιο μας ελκύει από τα 8 μοντέλα που υπάρχουν αυτή τη στιγμή. Και η αλυσίδα που έχει μία μπίλια στην άκρη για να το κρατάμε. Το εκρεμές αυτό είναι μόλις 21 γραμμάρια. Το βάρος τι σημαίνει? Όσο πιο ελαφρύ είναι, τόσο πιο ευαίσθητο είναι. Αλλά πρέπει να έχει κάποιο βάρος για να μην ταλαντώνεται από τον αέρα. Όταν είναι αρκετά βαρύ, δεν μπορεί να πιάσει τις ευαίσθητες ενέργειες του χώρου. Πώς το κρατάμε? Καθόμαστε χαλαρά, το χέρι μας είναι κολλημένο στα πλευρά, έχουμε μία κλίση προς τα πάνω ή παράλληλα προς το έδαφος. Ή το κρατάμε από την πύλια, έτσι, ή βάζουμε το δάχτυλό μας μπροστά και πατάμε την αλυσίδα με τον αντίχειρα. Το θέλουμε αυτό για να μπορεί να ταλαντώνεται ελεύθερα. Δεν θέλω να το κρατήσουμε από εδώ για να μην μπορεί να ταλαντωθεί. Και ξεκινάμε. Θα δούμε σήμερα δύο τρόπους λειτουργίας του εκρεμές. Ο πρώτος τρόπος είναι ο πιο γνωστός σε όλους, είναι ο τρόπος με μάρτυρα, η μέθοδος του μάρτυρα, η τεχνική με μάρτυρα. Κρατάμε κάτι στο χέρι μας, στο αριστερό μας χέρι, αυτό που θέλουμε να ψάξουμε να βρούμε, και το εκρεμές θα μας δώσει κατεύθυνση και κάποιες άλλες πληροφορίες. Εγώ κρατάω μία χρυσή λίρα Αγγλίας. Την κρατάω στο χέρι, χαλαρώνω, δεν σκέφτομαι τίποτα, σκέφτομαι μόνο τη λίρα Αγγλίας που θέλω να βρω. Δεν σκέφτομαι όμως ότι είναι εκείνο το σημείο ή στο άλλο ή στο άλλο. Δεν παρεμβαίνω στη διαδικασία. Την κρατάω απλά και σκέφτομαι ότι θέλω να τη βρω. Ας μου δείξει το εκρεμές προς ποια κατεύθυνση θα είναι. Το εκρεμές σαν εργαλείο είναι απλά ένας οπτικός δείκτης. Δηλαδή θα δείξει αυτό που υπάρχει ήδη. Δεν είναι το εκρεμές το ίδιο το εργαλείο. Το ίδιο το εργαλείο είμαστε εμείς, ο άνθρωπος. Λοιπόν, κρατάμε τον μάρτυρα και περιμένουμε από το εκρεμές να μας δώσει κάτι, κάποια ένδειξη. Βλέπουμε ότι ξεκίνησε ήδη, ξεκινάει στην αρχή σιγά σιγά και μετά ταλαντώνεται πιο πολύ. Μας δείχνει, μας κάνει μια ταλάντωση πιο μεγάλη από εδώ και πιο μικρή από πίσω. Αυτό μας δείχνει σαν βέλος ότι πιάνει από εδώ ένα σήμα σε αυτό που έχουμε στα χέρια μας. Οπότε γυρνάμε προς αυτή την κατεύθυνση, το ξανακρατάμε, να κάνουμε μια ακόμα έτσι σαν επιβεβαίωση. Βλέπουμε ότι κινείται πάλι προς αυτή την κατεύθυνση. Οπότε ξέρουμε ότι προς αυτή σε εκείνη την τοποθεσία κάτι υπάρχει. Πρέπει να πάμε με το εκρεμές να περπατήσουμε ως εκεί, να το ξαναβάλουμε, να κάνουμε τριγωνισμό, τετραγωνισμό και τις γνωστές διαδικασίες. Ένας άλλος τρόπος, αν δεν έχουμε μάρτυρα, δεν έχουν όλοι χρυσές λίρες για μάρτυρα στα χέρια, είναι ο τρόπος με τις ερωτήσεις. Δηλαδή, κάνουμε μεγαλοφόνος ή νοητά από μέσα μας κάποιες ερωτήσεις. Πρέπει όμως πρώτα να ξέρουμε πώς θα αντιδράσει το εκρεμές στη θετική απάντηση, στην αρνητική και πώς σε μια προσδιοριστή απάντηση. Έτσι κάνουμε κάποιες ερωτήσεις που τις γνωρίζουμε από πριν, για να καταλάβουμε την κίνηση του εκρεμούς αργότερα. Ας δούμε πώς αντιδράει στις θετικές απαντήσεις, δηλαδή στο ναι. Θα κάνουμε μία ερώτηση για την οποία ξέρουμε ότι η απάντηση εκ των προτέρων είναι θετική. Ας ξεκινήσουμε. Λέγομαι Κωνσταντίνος.
ξεκινάει σιγά σιγά και ταλαντώνεται πιο γρήγορα και πιο μεγάλη περίοδο ταλάντωσης. Αυτή η κίνηση κάθετη προς εμάς σημαίνει ότι είναι η θετική απάντηση, είναι το ναι για το εκρεμές. Ας κάνουμε τώρα μια ερώτηση που ξέρουμε εκ των προτέρων ότι η απάντηση είναι αρνητική. Λέγομαι Γεώργιος. Βλέπουμε πάλι να ξεκινάει σιγά σιγά και να ταλαντώνεται πιο γρήγορα και είναι παράλληλη με εμάς. Άρα όταν κινείται έτσι είναι όχι, όταν κινείται έτσι είναι το ναι. Ας κάνουμε και μια ερώτηση απροσδιόριστη για να δούμε τι ακριβώς κίνηση θα κάνει. Γιατί μπορεί να κάνουμε μια ερώτηση προς το εκρεμές και να μην έχει απάντηση. Θα μας δώσει αυτή την κίνηση. Πώς ονομάζομαι? Βλέπουμε ότι κινείται με κλίση προς εμάς και κάνει μία κίνηση ελλειψοειδής. Δηλαδή κινείται σε αυτή την κλίση και κάνει αυτή την κίνηση. Αυτή είναι η κίνηση του εκκρεμούς για την απροσδιοριστία. Όταν κάνουμε λάθος ερωτήσεις. Και θα πρέπει μετά να κάνουμε ερωτήσεις που να θέλουμε το ναι ή το όχι. Αυτόν τον τρόπο πρέπει να τον κάνουμε τουλάχιστον κάθε φορά για να δούμε αν ισχύει και ο καθένας μας πρέπει να το κάνει για τον εαυτό του για να δει πως είναι το ναι, το όχι. Ας ξεκινήσουμε με τις ερωτήσεις. Θέλουμε να δούμε αν 20 μέτρα ακτίνα γύρω από μας υπάρχουν χρυσές λίρες θαμμένες. Εκτός από αυτή που έχουμε πάνω μας. Κάνουμε μια ερώτηση. Υπάρχουν θαμμένες χρυσές λίρες 20 μέτρα ακτίνα γύρω από μένα χωρίς αυτήν που έχω πάνω μου? Η απάντηση είναι όχι. Ας κάνουμε τώρα και μία ακόμα ερώτηση. Έχω πάνω μου μία χρυσή λίρα Αγγλίας? Η απάντηση είναι ναι. Ας δούμε ακόμα μία απάντηση. Έχω πάνω μου 2 χρυσές λίρες Αγγλίας? Η απάντηση είναι όχι. Οπότε με αυτόν τον τρόπο καταλαβαίνουμε πώς λειτουργεί το εκρεμές. Είναι πιο εύκολη η μέθοδος. Δεν χρειάζεται να έχουμε μάρτυρα και να είμαστε εστιασμένοι σε αυτόν. Επίσης οι διαφορές των δύο τεχνικών, του μάρτυρα και των λέξεων, των δηλώσεων που κάνουμε, των ερωτήσεων, έχουν διαφορετικό τρόπο εισαγωγής στον εγκέφαλό μας. Η μία είναι οπτικά και σωματικά, το κρατάμε, έχουμε την αφή, το βάρος, τη θερμοκρασία του. Η άλλη είναι λέγοντάς τη σκεφτόμαστε και περνάνε μέσα. Όμως και οι δύο που έχουν διαφορετικό τρόπο εισαγωγής έχουν την ίδια επεξεργασία από τον εγκέφαλό μας. Δηλαδή δεν παίζει ρόλο τόσο αν θα κάνουμε ερωτήσεις στο εκρεμές ή αν θα έχουμε μάρτυρα στα χέρια. Παίζει ρόλο να κάνουμε και τις δυο τις διαδικασίες σωστά. Και οι δύο θα μας δώσουν το ίδιο αποτέλεσμα. Και μην ξεχάσετε να γραφτείτε συνδρομητές στο κανάλι μας. Ευχαριστώ.